Λοιπόν, καλημέρα και καλή επιτυχία στα παιδιά που σήμερα έτσι δίνουν εξετάσεις. Είναι και αυτός ένας αγώνας, δεν είναι ο υπέρτατος. Υπάρχει ζωή, υπάρχει το μέλλον. Έτσι, σωστό. Σε ό,τι αφορά τα νομοσχέδια που ήρθαν στη Βουλή, εμείς τα καταγγείλαμε γιατί η διαδικασία είναι fast track. Είναι απαράδεκτο δύο ποινικοί κώδικες με 1000 άρθρα να συζητιούνται χτες και σήμερα να έρθονται στην Ολομέλεια. Αυτό τι σημαίνει? Ότι δεν σου δίνει δυνατότητα ούτε να συζητήσεις, ούτε να καλέσεις τους αντίστοιχους φορείς. Άρα, σαν διαδικασία, είναι απαράδεκτη. Το δεύτερο βεβαίως, μιλήσαμε για το περιεχόμενο ότι είναι αντιδραστικό, εξυπηρετεί αυτούς που κατηγορηθήκανε για τις Siemens, μειώνει την ποινή της εγκληματικής οργάνωσης της Χρυσής Αυγής. Mm-hmm. Άρα είναι και σε αντιδραστική κατεύθυνση και γι' αυτό το λόγο αποχωρήσαμε. Ναι. Τώρα, σε ό,τι αφορά συνολικά, λέγεται, έτσι είπε ο Πρωθυπουργός ο κύριος Τσίπρας, ναι, ότι θα έρθει και η μη εφαρμογή της μείωσης του αφορολόγητου. Εγώ θέλω να θυμίσω ότι το Μάιο μήνα, πριν ένα μήνα δηλαδή, το ΚΚΕ είχε καταθέσει τροπολογία και την πέταξε στα σκουπίδια. Ναι. Άρα το ότι είναι προεκλογικού χαρακτήρα φαίνεται. Εμείς θα την ξανακαταθέσουμε. Μην νομίζετε ότι θα την αφήσουμε έτσι, γιατί αφορά μεγάλη πλειοψηφία των εργαζομένων και των συνταξιούχων. Ναι. Σε ό,τι αφορά τις τροπολογίες που έχουν ακουστεί, θέλω να πω ότι αυτό ήταν πάντα εργαλείο και των κυβερνήσεων Νέας Δημοκρατίας ΠΑΣΟΚ. Μόλις έκλεινε η Βουλή, ερχόταν σωριδών και εμφανίζεται και τώρα. Είναι ρουσφετολογικές, είναι να εξυπηρετήσει την προεκλογική περίοδο. Μάλιστα. Γι' αυτό, αν θέλετε, είναι και καταδικαστές. Ωραία. Τώρα, επιστρέφω στον κύριο Μπαλτά, επειδή ακούστηκε και από τον κύριο Γρηγοράκο, δεν ρώτησα την κυρία Μανολάκο, αλλά φαντάζομαι ότι η ίδια θα ήταν ερώτηση ότι για κάποια πρακτικά θέματα που έχουν να κάνουν με τροπολογίες πρέπει να περάσουν άμεσα για πρακτικούς λόγους. Εγώ να σας απαντήσω για να το ολοκληρώσω. Κοιτάξτε να δείτε. Υπάρχουν συμβάσεις εργασίας στην καθαριότητα που λήγουν τώρα τον Ιούνιο. Εάν δεν ανανεωθεί, θα είναι μέσα στο σκουπιδαριό καλοκαίρι μήνα με δημόσια. Ακούστε, και εμείς, τι έχουμε ζητήσει? Να μονιμοποιηθούν. Αυτή είναι η σωστή λύση και να μην είναι εξαρτώμενοι ποτέ. Αυτή είναι η ουσία. Κυρία Μανολάκου, εγώ ρωτάω στο τραπέζι να μας πούνε και ο κύριος Μπαλτάς και ο κύριος Καρίδας και ο κύριος Γρηγοράκος. Ποιες είναι αυτές οι τροπολογίες, οι χρές που έρχονται προεκλογικά? Εγώ το συνάντησα. Ναι, εγώ το συνάντησα. Αυτές, κατά τη γνώμη μας και το έχουμε καταθέσει, πρέπει να είναι μόνιμες θέσεις εργασίας. Εντάξει, και να μην είναι εξαρτώμενοι και να μην εξαρτώνται από κάθε περίπτωση κλπ. Και αφορά την καθαριότητα, αφορά τους παιδικούς σταθμούς, είναι θέμα δημόσιας υγείας. Και γιατί μέχρι τον Οκτώβριο να μονιμοποιηθούν αυτοί οι άνθρωποι? Αντιληπτό. Σε ό,τι αφορά το ποινικό κώδικα, δεν ξέρω αν έχει τροπολογίες. Σήμερα είναι στην Ολομέλεια. Μιλάμε για άφρα. Εγώ μίλησα για τα άφρα. Ναι. Εγώ είπα ότι δεν κατατίθεται τροπολογίες πάντοτε για αυτές τις φύσεις. Μη λέτε τίποτε, γιατί μέχρι έχουμε ζήσει, και με αυτούς και με τους προηγούμενους, μέχρι πριν από την ψηφοφορία να κατατίθεται και υπουργικές τροπολογίες που δεν προλαβαίνεις ούτε να τις διαβάζεις. 200 σελίδες. Σας το λέω τώρα. Ολόκληρο νομοσχέδιο. Και εσείς το έχετε κάνει, κύριε Γρηγοράκο. Βεβαίως, στον ποινικό κώδικα υπάρχει συνένεση με τη Νέα Δημοκρατία, που σημαίνει η πολιτική τους, στη στρατηγική τους είναι ίδια. Και το λέω με την έννοια γιατί για μας είναι σε αντιδραστική κατεύθυνση και το είπαμε και το καταγγείλαμε. Τώρα, σε ό,τι αφορά τις επίγουσες τροπολογίες, θα μπορούσε και πιο νωρίς. Δηλαδή, από τότε που υπόθηκε ότι πάμε σε εθνικές εκλογές, θα μπορούσαν να έχουν κατατεθεί νωρίτερα και να συζητηθούν. Γιατί υπάρχουν και περιπτώσεις που, αν θέλετε, είχε δεσμευτεί και η ίδια η κυβέρνηση. Μιλάω για τους εργολαβικούς της ΔΕΠΑ. Μάλιστα. Αυτοί οι άνθρωποι είναι στα δικαστήρια. Ενώ ο κύριος Σταθάκης είχε υποσχεθεί ότι θα μονιμοποιηθούν και δεν θα είναι με την εργολαβική μορφή.
Πάνε σε απεργία και ξέρετε ποιος τους πήγε στα δικαστήρια. Ο εργολάβος. Γιατί από την απεργία του ο εργολάβος χάνει λεφτά. Αυτό είναι εμπόριο ανθρώπων. Μάλιστα. Αυτό θα το καταδικάσουμε. Μια αυτή είναι η κατάσταση. Άρα εδώ ναι, κλείνω. Βλέπει κανείς ότι μέχρι την τελευταία στιγμή που υπάρχει συνένεση, που υπάρχει ψευτοαντιπολίτευση και ψευτοκαυγάς, ναι, γι' αυτό στις εθνικές εκλογές της 7 Ιούλη θα πρέπει να ενισχύσουν την πραγματική δύναμη που αντιπαλεύει την αντιλαϊκή πολιτική. Για να έχει φωνή ο ίδιος ο λαός, δηλαδή το ΚΚΕ.